Ο Χριστός τι ήταν? Ο Χριστός είναι ο σωτήρας του κόσμου. Είναι ο Θεός που έγινε για μας άνθρωπος. Και τι είναι η διαφορά της φιλοσοφίας από την Εκκλησία? Η φιλοσοφία είναι στοχασμός, είναι έτσι, στοχάζομαι ας πούμε φιλοσοφικός τις έννοιες. Η δε Εκκλησία είναι η εμπειρία του Χριστού στην καρδία του ανθρώπου. Είναι περιγραφή της εμπειρίας η Εκκλησία, και η φιλοσοφία είναι η έκφραση του στοχασμού μας. Γι' αυτό και έχουμε δυνατά μυαλά ας πούμε, και χαιρόμαστε είμαστε Έλληνες και εύχομαι κάποτε μοιάσουμε. Είχαμε δυνατούς φιλοσόφους, πάρα πολύ δυνατούς, οι οποίοι πράγματι φτάσαν σε μεγάλα μέτρα ας πούμε, νόησης, φιλοσοφίας, αλλά δεν είχε καμιά σχέση η Εκκλησία, η οποία έπιασε τους ψαράδες, τους αγράμματους, και το Πνεύμα του Άγιον τους έδωσε τη χάρη αυτή της εμπειρίας του Χριστού. Τώρα, εάν πούμε ότι ο Χριστός είναι η σοφία του κόσμου, όπως έκαναν στο Βυζάντιο και έκτισαν την Αγία Σοφία για τον Χριστό, ναι, η όντως φιλοσοφία είναι η Εκκλησία. Εμείς φιλούμε την σοφία γιατί αγαπούμε τον Χριστό. Αυτός είναι η σοφία. Αλλά με την φιλοσοφία όπως την εννοούμε ας πούμε έτσι ακαδημαϊκά, πιστεύω ότι δεν έχουμε σχέση ας πούμε. Είναι εμπειρία η Εκκλησία. Είναι θεραπευτική αγωγή. Μάλλον σχέση έχει με την ιατρική επιστήμη, με τη φυσική επιστήμη, με τη χημεία, με τη βιολογία. Δεν έχει καμία σχέση με τις θεωρητικές επιστήμες που είναι η νομική, η φιλοσοφική και η θεολογική σχολή.